η Εκκλησία με τον λαό μας είναι τόσο σφιχτά δεμένη μέσα από την παράδοση μας και μέσα από την ιστορία μας, ώστε μοιάζουν με σιαμαία που δεν είναι εύκολο να τα ξεχωρίσει κανένας, γιατί άμα τα ξεχωρίσει συνήθως ένα από τα δύο πεθαίνει. Θα πρέπει και τα δύο να μείνουμε και οι δύο παράγοντες που είναι σκύλοι του γέρους αυτού να παραμείνουμε στη θέση μας και να αγωνιστούμε. Είναι πολύ φθηνή μια τέτοια επιχειρηματολογία, δηλαδή τι θα μας κάνουν, θα μας κόψουν τις δοξολογίες και μήπως ο κάθε Μητροπολίτης προσλαμβάνει αξίαν από το ότι όταν περνάει και πηγαίνει σε μια επίσημη τελετή παρουσιάζουν όπλα οι στρατιώτες. Και γιατί τάχα πρέπει εμείς να πάμε στο χειρότερο πρότυπο και αν χρειάζεται να κάνουμε χωρισμό εκκλησίας και πολιτείας, να μην το κάνουμε σε ένα βελούδινο χωρισμό όπως λέγεται, δηλαδή σε έναν ήπιο χωρισμό όπου η εκκλησία ενδεχομένως δεν θα παρίσταται στην όρκηση του Προέδρου της Δημοκρατίας ή της εκάστοτε κυβερνήσεως ή στην έναρξη των εργασιών της Βουλής, όπου μπορεί να πει η Εκκλησία δεν θέλετε αγιασμό. Δεν ερχόμαστε και δεν σας το κάνουμε. Και τι έγινε, εμείς θα χάσουμε. Καθένας ο οποίος σε αυτόν τον τόπο ηθέλησε να παραβλέψει και να περιφρονήσει την Εκκλησία και των θρησκεύοντα λαών μας, ετέθη εις το περιθώριο. Δεν είναι η Εκκλησία παράρτημα του κράτους. Δεν είναι η Εκκλησία κοινωνική υπηρεσία όπως είναι η υπηρεσία των κοινωνικών λειτουργών. Ούτε ο ιερέας και ο διάκονος είναι υπηρέτες του κράτους. Εγώ όπου σταθώ και όπου βρεθώ μεταφέρω αυτό το μήνυμα, ότι αυτός ο λαός θα παραμείνει ορθόδοξος, θα παραμείνει χριστιανικός, έστω και αν χρειαστεί να πληρώσει ακριβά αυτήν του την προσήλωση. Αλλά βλέπετε πού πάει ο κόσμος χωρίς Χριστόν, πού πάει ο κόσμος χωρίς Ευαγγέλιον, πού πάει ο κόσμος χωρίς φόβον Θεού. Δεν θα τους επιτρέψει ποτέ να τοποθετηθούν δίπλα στην ξενοφοβία και δίπλα στο ρατσισμό, γιατί αυτά είναι πράγματα που δεν συμπορεύονται, είναι ασύμβατα και με τη θρησκεία μας και με την κουλτούρα μας και με την παιδεία μας και με τον πολιτισμό μας. Θέλησαν να φάμε μαζί, γιατί αυτό κάνει τους φίλους. Γιατί όταν τρως με κάποιον άλλον, τότε αποδεικνύεις στην πράξη ότι τον αναγνωρίζεις, ότι τον αγαπάς, ότι τον υπολογίζεις.